Οι καθυστερήσεις στη λήψη μέτρων και η ένταση στις σχέσεις με την Τρόικα που οδήγησαν στην αναχώρηση της αποστολής από την Αθήνα δίνουν τροφή σε ακραίες φωνές μέσα στην Ευρωζώνη. Ο Ευρωπαίος Επίτροπος Ενέργειας προτείνει μάλιστα να κυματίζουν με σύστιες οι σημαίες των υπερχρεωμένων χωρών στα κτίρια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ενώ ζητεί να αναγκάζονται οι χώρες αυτές να παραχωρούν επιμακρών στην Ευρωπαϊκή Ένωση τα κυριαρχικά τους δικαιώματα επί των προϋπολογισμών. Ένα πρόβλημα είναι ότι η κυβέρνηση στην Ελλάδα είναι κατά τα φαινόμενα περιορισμένης αποτελεσματικότητας. Το καλύτερο θα ήταν καταρτισμένοι αξιωματούχοι άλλων χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης να χρησιμοποιηθούν για να δώσουν συμβουλές και να διαχειριστούν τις υποθέσεις της Ελλάδας για μια αρκετά μακρά χρονική περίοδο. Το θέμα συζητήθηκε και στην επίσημη ενημέρωση της Κομισιόν, με την εκπρόσωπο του Ζωζέ Μπαρόζο να μην δίνει ξεκάθαρη απάντηση, επικαλούμενη την απουσία του. As far as the president personally is concerned, no, I have not discussed the flag thing with him because he is traveling. Η Γερμανία συνεχίζει τις πιέσεις προς την Ελλάδα, απειλώντας ακόμη και με μη εκταμείευση της επόμενης δόσης. Οι γερμανικοί Financial Times δημοσιεύουν επιστολή του Γερμανού Υπουργού Οικονομίας προς τον Ευάγγελο Βενιζέλο και τον Μιχάλη Χρυσοχοΐδη, με την οποία εκφράζει την ανησυχία του για τη διακοπή των διαπραγματεύσεων με την Τρόικα και ζητεί να ληφθούν άμεσα τα μέτρα που έχουν συμφωνηθεί. Η αναχώρηση της Τρόικας με ανησύχησε πολύ. Πρέπει να εκπληρωθούν τάχιστα όλες οι απαιτούμενες προϋποθέσεις ώστε να μπορέσει να καταβληθεί η επόμενη δόση της βοήθειας. Θέλω με έμφαση να ξεκαθαρίσω και να δηλώσω ότι παρά τις δυσκολίες, παρά τα προβλήματα, παρά πολλές φορές τα πισωγυρίσματα, θα πετύχουμε τους στόχους του προγράμματος προσαρμογής της οικονομίας και θα βγούμε νικητές από την κρίση που βιώνουμε σήμερα. Το Υπουργείο Οικονομικών, σε μια προσπάθεια να συγκρατήσει τις δαπάνες εν ώψη και της πιθανής καθυστέρησης της εκταμείευσης της έκτης δόσης, έχει δώσει άτυπη οδηγία σε όλα τα Υπουργεία να περιορίσουν στο ελάχιστο τις πληρωμές, δίνοντας προτεραιότητα μόνο σε μισθούς και συντάξεις. Όπως μεταδίδει το Dow Jones, οι Ευρωπαίοι ζητούν από την Ελλάδα πρόσθετη μείωση του ελλείμματος κατά 0,7% του ΑΕΠ, δηλαδή πάνω από 1,5 δις ευρώ, προκειμένου να δώσουν πρόσθετη χρηματοδότηση. Ενώ το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο ανησυχεί ότι οι υφιστάμενοι στόχοι ενδεχομένως ήδη να πιέζουν τα όρια για το τι είναι πολιτικά εφικτό και ζητά απλώς να εφαρμοστούν τα συμφωνηθέντα με το μεσοπρόθεσμο. Σύμφωνα με δηλώσεις αξιωματούχου με γνώση των συνομιλιών, υπάρχει απροθυμία των μελών του Ταμείου, ειδικά από τις αναδυόμενες οικονομίες της Ασίας, να συνεχιστεί ο δανεισμός της Ελλάδας. Για το θέμα, αναμένεται συνάντηση της Κριστίν Λαγκάρντ με τον Γιώργο Παπανδρέου στις 20 Σεπτεμβρίου, εν ώψη της ετήσιας συνέλευσης του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου. Υπάρχουν σοβαρές ανησυχίες για την ικανότητα της ελληνικής κυβέρνησης να υλοποιήσει τις δομικές μεταρρυθμίσεις. Η Νέα Δημοκρατία κατηγορεί την κυβέρνηση για πλήρη αποτυχία της οικονομικής της πολιτικής και ζητεί να υιοθετηθούν άμεσα οι προτάσεις του Αντώνη Σαμαρά. Η κατάσταση στην οικονομία έφτασε εξαιτίας της λανθασμένης συνταγής και της κυβερνητικής αναποτελεσματικότητας στο προχώρητο. Όλα τα στοιχεία, διαψεύδοντας τις κυβερνητικές εκτιμήσεις, καταγράφουν δραματική επιδείνωση. Κατόπιν των εξελίξεων αυτών, καλούμε τον Πρωθυπουργό, έστω και την τελευταία στιγμή, να υιοθετήσει τις προτάσεις της Νέας Δημοκρατίας και του Προέδρου της Αντώνη Σαμαρά για επανεκκίνηση της οικονομίας. Είναι απαραίτητο για τις χώρες που αντιμετωπίζουν προβλήματα να συνεχίσουν τη δημοσιονομική προσαρμογή, τονίζει ο Αντιπρόεδρος της Κομισιόν, απορρίπτοντας κατηγορηματικά κάθε ενδεχόμενο εξόδου της Ελλάδας από την Ευρωζώνη. Αυτή η περίπτωση δεν θα συμβεί ποτέ. Κυβέρνηση, Τρόικα δεν απαιτούν όλο και μεγαλύτερες θυσίες από το λαό μόνο για να προστατευτεί η κερδοφορία της πλουτοκρατίας, αλλά και για να προστατευτεί η Ευρωζώνη και η Ευρωπαϊκή Ένωση, η μεγάλη συμμαχία της πλουτοκρατίας. Οποιαδήποτε συζήτηση για έξοδο της χώρας από το ευρώ, είτε προέρχεται από κύκλους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είτε από οικονομικούς και πολιτικούς παράγοντες στην Ελλάδα, ισοδυναμεί με καταστροφή.